Πριν ξεκινήσω, οτιδήποτε θέλω να σου πω να κάνεις subscribe στο κανάλι μας για να μαθαίνεις οτιδήποτε ενδιαφέρει έναν άντρα. Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς να δείχνεις περισσότερη αυτοπεποίθηση. Σίγουρα η αυτοπεποίθηση όταν θέλεις να φλερτάρεις και να δημιουργήσεις έλξη με μια γυναίκα είναι κάτι που θα βοηθήσει. Όπως ήδη σου έχω πει, το να έχεις αυτοπεποίθηση σίγουρα είναι κάτι που θα βοηθήσει και είναι νόμος, είναι κανόνας απαράβατος ότι μια γυναίκα θέλει έναν άντρα με αυτοπεποίθηση δίπλα της. Όμως, αν δεν έχεις αυτοπεποίθηση, η ερώτηση είναι: μπορείς να αποκτήσεις? Φυσικά και μπορείς να αποκτήσεις, αλλά η αυτοπεποίθηση δεν φαίνεται μόνο όταν μιλήσει κάποιος μαζί σου, φαίνεται και όταν δεν μιλάει κάποιος μαζί σου. Για παράδειγμα, ο τρόπος που συμπεριφέρεσαι, το πώς κινείσαι, το πώς στέκεσαι, το πώς μιλάς, πώς παρακολουθείς έναν άνθρωπο και όλα αυτά τα χαρακτηριστικά υποδηλώνουν ότι έχεις αυτοπεποίθηση πριν καν ακόμα κάποιος σε γνωρίσει και έρθει σε επαφή μαζί σου. Τώρα, για τους ανθρώπους που έρχονται σε επαφή μαζί σου, πάλι είναι αρκετά εύκολο να καταλάβουν αν έχεις αυτοπεποίθηση ή αν είσαι λίγο πιο αναποφάσιστος, έχεις λίγο περισσότερες ανασφάλειες. Και δεν είναι κακό να έχεις τα θέματα σου, λίγο πολύ όλοι έχουμε τα θέματα μας και τις ανασφάλειές μας σε κάποιους τομείς. Όμως, καλό είναι να προσπαθείς να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Μερικά πράγματα τα οποία διαχωρίζουν έναν αποφασιστικό και έναν σίγουρο άνδρα από κάποιον άνδρα ο οποίος έχει ανασφάλειες είναι τα εξής. Ένας άνθρωπος που έχει περισσότερη σιγουριά για τον εαυτό του σε σύγκριση με έναν άνθρωπο που είναι λίγο πιο ανασφάλης, είναι πιο ανοιχτόμυαλος και ο άλλος είναι λίγο πιο στενόμυαλος. Ένας άνθρωπος που είναι πιο σίγουρος δίνει πιο άνετα τα κοπλιμέντα, ενώ ένας άνθρωπος που έχει ανασφάλεια προσπαθεί να πάρει κοπλιμέντα. Ενώ ένας άνθρωπος που νιώθει σιγουριά για τον εαυτό του, πατάει καλά στα πόδια του, νιώθει ότι μπορεί να μάθει κάτι από κάποιον άλλον, ενώ ο άλλος άνθρωπος νομίζει ότι τα ξέρει όλα και έχει μία άποψη για όλα. Φυσικά, όλοι έχουμε μία άποψη για όλα, όπως έχουμε πει και σε ένα παλαιότερο βίντεο για τις απόψεις και το πόσο μετράει η γνώμη των άλλων. Όμως, πάντα μπορείς να μάθεις και κάτι από κάποιον άλλον άνθρωπο. Σε γενικές γραμμές, αυτό που διαχωρίζει τους ανθρώπους με αυτοπεποίθηση και τους ανθρώπους με ανασφάλειες είναι το πώς αντιμετωπίζουν κάποιες καταστάσεις, το πόσο θετικοί είναι και το πόσο εύκολα μπορούν να δείξουν τα ελαττώματά τους ή να κρύψουν τις αδυναμίες τους. Τώρα, σίγουρα μπορεί να μην έχουμε γεννηθεί όλοι να έχουμε αυτοπεποίθηση. Όμως, σίγουρα υπάρχουν κάποιοι τρόποι που μπορείς να δείξεις περισσότερη αυτοπεποίθηση. Αυτό θα πούμε αμέσως τώρα. Ο πρώτος τρόπος για να δείξεις περισσότερη αυτοπεποίθηση είναι να γίνεις πιο ξεκάθαρος. Ειδικά όταν φλερτάρεις με μια γυναίκα και προσπαθείς να το πας γύρω-γύρω μέσω λαμίας για να της πεις αυτό που θέλεις ότι γίνεται στην Αθήνα, καταλαβαίνεις ότι δεν δείχνεις και την πιο μεγάλη σιγουριά για τον εαυτό σου. Γίνε ξεκάθαρος και κάνε συζήτηση σαν άνδρας προς γυναίκα. Μην μένεις απλά στην ανταλλαγή πληροφοριών, αλλά προσπάθησε να φλερτάρεις. Ένας άνδρας ο οποίος έχει σκοπό, έχει στόχους, δείχνει ότι έχει και αυτοπεποίθηση. Και αυτό με παραπέμπει στο δεύτερο τρόπο που μπορείς να δείξεις περισσότερη αυτοπεποίθηση και είναι η οπτική επαφή. Μερικές φορές μπορεί να δείξει περισσότερη αυτοπεποίθηση, όχι αυτό που θα πεις, αλλά αυτό που δεν θα πεις. Και όταν αρχίζεις να φλερτάρεις με μια γυναίκα και κρατάς ξεκάθαρη οπτική επαφή, τότε έχεις κερδίσει ένα πολύ μεγάλο μέρος της γλώσσας του σώματος. Δηλαδή, όταν φλερτάρεις με μια γυναίκα και την κοιτάς στα μάτια και δείχνεις ότι δεν τρέπεσαι, φυσικά επικοινωνείς ότι έχεις σεξουαλικότητα, ότι ενδιαφέρεσαι για εκείνη και είσαι εντάξει με αυτό. Φυσικά αυτό δείχνει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση. Ο επόμενος τρόπος για να δείξεις περισσότερη αυτοπεποίθηση είναι να αρχίζεις να ελέγχεις τον εαυτό σου. Και η λέξη έλεγχος μπορεί να έχει παρεξηγηθεί, όμως δεν είναι καθόλου κακή λέξη μιλώντας για την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Φυσικά, αν πας και μιλάς πολύ γρήγορα, θα πρέπει να ελέγξεις την κατάσταση και να μιλήσεις πιο αργά. Οπότε το πρώτο πράγμα που σου προτείνω να κάνεις είναι να κάνεις όλα τα πράγματα λίγο πιο αργά. Να μιλάς λίγο πιο αργά, γιατί αυτόματα αυτό θα δείξει ότι μπορείς να ελέγξεις τη συνθήκη. Ότι δεν στρεσάρεσαι και ότι δεν αγχώνεσαι τόσο πολύ και δεν μιλάς γρήγορα επειδή υπάρχει όλο αυτό το στρες και όλος αυτός ο πόλεμος που γίνεται στο μυαλό σου, αλλά μπορείς να ελέγχεις τον εαυτό σου. Και μια που μίλησα για τη γλώσσα του σώματος, εννοείται πως είναι πολύ σημαντικό στοιχείο για να δείξεις αν έχεις αυτοπεποίθηση ή αν νιώθεις λίγο άβολα στο χώρο. Οπότε, αν νιώθεις λίγο άβολα στο χώρο, συνήθως αυτό που θα κάνεις θα είναι να μαζεύεσαι. Γι' αυτό το πρώτο πράγμα που σου προτείνω να κάνεις είναι να παρατηρήσεις τον εαυτό σου και τη γλώσσα του σώματός σου. Όμως, το να έχεις μια ξύλινη γλώσσα σώματος, παρόλο που θα είναι όρθια, δεν σημαίνει ότι θα είναι ελκυστική και θα δείχνει αυτοπεποίθηση. Αλλά αυτό που θα σημαίνει θα είναι ότι υπερπροσπαθείς. Όπως για παράδειγμα, μπορεί να υπερπροσπαθείς να έχεις ακούσει από κάπου ότι πρέπει να πιάσω πολύ χώρο για να δείξω ότι έχω καλή γλώσσα σώματος και να πας στο μπαρ και να αράξεις πάνω να ξαπλώσεις ή να είσαι σε μια καρέκλα και να έχεις τεντωθεί για να βγάλεις μια διαφορετική γλώσσα σώματος, να προσπαθήσεις να δείξεις αλφα μέλη εισαγωγικά.
δεν χρειάζεται, γιατί κάθε φορά που προσπαθείς υπερβολικά είναι κάτι το οποίο ρίχνει την αξία σου. Αυτό που σου προτείνω να κάνεις είναι να κάτσεις όπως νιώθεις άνετα αρχικά και να παρατηρήσεις τον εαυτό σου. Αν λοιπόν παρατηρήσεις να σκύβεις συνέχεια ή να είναι συνέχεια η ώμη σου κυρτή προς τα μπροστά και να τείνεις να μαζέψεις το σώμα σου, ξεκίνα να επεκτείνεις το σώμα σου, να επεκτείνεις τους ώμους και το στήθος σου και να κάθεσαι ευθεία αλλά παράλληλα χαλαρά. Ο επόμενος τρόπος για να δείξεις αυτοπεποίθηση είναι να χαλαρώσεις. Να βγάλεις και να πετάξεις ουσιαστικά το βάρος από πάνω σου. Ναι, θα χρειαστεί να δείξεις αποφασιστικότητα, θα χρειαστεί να είσαι ηγετικός και να πάρεις κάποιες αποφάσεις, ειδικά στα κρίσιμα σημεία, αλλά γενικότερα όταν φλερτάρεις με μια γυναίκα και έχετε βγει ραντεβού, χαλάρωσε λίγο, παίρνα καλά και μην φοβάσαι να δείξεις τα ελαττώματά σου. Αν τύχει να γελάσεις και με κάτι που έκανες, ένα λάθος, μια χαζομάρα που έκανες, ακόμα καλύτερα, γιατί αυτό θα δείξει ότι δεν φοβάσαι να αντιμετωπίσεις ακόμα και τις αδυναμίες σου. Ο τελευταίος τρόπος για να δείξεις αυτοπεποίθηση συμβαδίζει με τον προηγούμενο και είναι να διασκεδάζεις. Όταν βγαίνεις έξω, χαμήλωσε πολύ τα στάνταρ σου, ώστε να μην έχεις αυτή την τέλεια ατσαλάκωτη εικόνα που σε κάνει να είσαι πολύ σοβαρός και πολύ ανέκφραστος. Επίσης, αν αρχίζεις να μιλάς και να κοινωνικοποιήσεις με ανθρώπους τριγύρω σου, θα αρχίζεις να διασκεδάζεις, αλλά παράλληλα να διευρύνεις ακόμα περισσότερο αυτή την άνεση που σε έχει περιβάλει, και όταν βγαίνεις έξω στο μπαρ, νομίζεις ότι είσαι εσύ και ένα μέτρο γύρω και δεν μπορεί κάποιος να μπει σε αυτό το χώρο. Ξεκινά να μιλάς και να κοινωνικοποιείσαι με όλους τους ανθρώπους τριγύρω σου. Κλείνοντας, να σου πω ότι αν δεν έχεις αυτοπεποίθηση, δεν χρειάζεται να τρελαίνεσαι. Πάρε μια απόφαση να αλλάξεις τον εαυτό σου και από τη στιγμή που πάρεις αυτή την απόφαση, έχεις στο μυαλό σου ότι δεν θα γίνει σε μία ημέρα, αλλά ίσως να χρειαστεί λίγο περισσότερο καιρό από αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Μπορεί να είναι 10 μέρες, μπορεί να είναι ένας μήνας, μπορεί να είναι 50 μέρες, μπορεί να είναι 2 μήνες, αλλά σύντομα θα αρχίσεις να νιώθεις καλύτερα. Το πρώτο πράγμα που σου προτείνω να κάνεις είναι, αν δεν μπορείς να διατηρήσεις οπτική επαφή με κανέναν, ξεκίνα να διατηρείς οπτική επαφή με ανθρώπους στον δρόμο. Και αν σε κοιτάξει κάποιος λίγο παραπάνω, απλά χαμογέλα και θα δεις αμέσως ότι οι αντιδράσεις των ανθρώπων είναι πολύ θετικές. Ακόμα, αν δεν μιλάς καθόλου με αγνώστους, ξεκίνα να κάνεις συζητήσεις με αγνώστους ανθρώπους στον δρόμο, έστω 1-2 λεπτά, κάποιες βασικές πληροφορίες, και αυτό είναι κάτι το οποίο θα σε κάνει να νιώσεις λίγο πιο άνετα. Μπορεί εκείνη τη στιγμή να σε φοβίζει, αλλά αμέσως μετά θα σε κάνει να νιώσεις πιο άνετα. Οπότε, ο επόμενος τρόπος για να νιώσεις ότι θα επεκτείνεις την αυτοπεποίθησή σου είναι να κάνεις κάθε ημέρα κάτι το οποίο σε φοβίζει. Όχι απαραίτητα να μιλάς με αγνώστους, γιατί αν το κάνεις αυτό, σου υπόσχομαι, μετά από 3, 5, 10 ημέρες θα αρχίσεις να νιώθεις άνετα με αυτό. Βρες κάποια ενδιαφέροντα τα οποία σε φοβίζουν. Δηλαδή, μπορεί να φοβάσαι να κάνεις skydiving και μπορεί να φοβάσαι να κάνεις bungee jumping. Κάντο και θα δεις ότι ενώ στην αρχή φοβόσουν πάρα πολύ, στο τέλος η ανταμοιβή είναι τεράστια. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο είδες πώς να δείξεις περισσότερη αυτοπεποίθηση. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!